Λοιπόν παιδιά, ένα μικρό σύντομο βίντεο για την βαλβίδα την EGR, πώς την καθαρίζουμε, πώς τη βγάζουμε. Λοιπόν, ο κινητήρας είναι ο K9K. Η EGR βρίσκεται εδώ, σε αυτό το σημείο, το φίλτρο αέρα από εδώ, η πολλαπλή, ο αισθητήρας που πρέπει να βγει πρώτος είναι αυτός εδώ της υπερπλήρωσης. Λοιπόν, δεκαράκι καρυδάκι, βγάζουμε πρώτα τον αισθητήρα, δύο παξιμάδια είναι, πρέπει να βγει ο αισθητήρας πρώτα για να μην μας εμποδίζει. Λίγο προσοχή με τις βίδες, μην πέσουν μέσα σε καμιά μηχανή και τις ψάχνουμε. Προχθές που την καθάρισα ήμουν τυχερός, έπεσε ακριβώς μέσα στη μηχανή, αλλά ευτυχώς έπεσε από κάτω. Λοιπόν, βγάζουμε τον αισθητήρα, το βάζουμε στην άκρη απλά. Εδώ είναι η βαλβίδα, εδώ έχει δύο βίδες δεκαράκι πάλι και αυτές. Εδώ λίγο θα κάνουμε τον intercooler στην άκρη για να μπορέσει να μπει το καρυδάκι. Δεν χρειάζεται να το βγάλετε δηλαδή, αν μπορείτε φυσικά κιόλας. Τώρα είναι και ζεστό το αμάξι, λίγο ψιλοκαίγομαι. Λοιπόν, και εδώ οι βίδες με προσοχή. Αν μπορείτε να αποφύγετε το intercooler, να μην το βγάλετε, κερδίζετε χρόνο. Λοιπόν, εδώ πάνω έχει τη φύσα, την οποία τη βγάζουμε και τούτινε στην άκρη, και αυτή είναι η EGR. Βλέπετε εδώ είναι το... Προχθές την καθάρισα, έχει λίγο κάπνα φυσικά πάλι. Αυτή είναι μια μεταλλική φλάτζα που έχει και αυτή θέλει προσοχή, μην φύγει τίποτα. Λοιπόν, βγάλετε και τη φλάτζα και καλύψτε την τρύπα. Μετά πάτε, υπάρχει και ειδικό υγρό που μπορείς να τα καθαρίσεις. Εγώ την καθάρισα με βενζίνη, έξω εδώ, όπου έχει κάπνα βασικά, και μέσα. Λοιπόν, την καθαρίζετε, αφού είστε έτοιμοι, την ξανατοποθετείτε. Δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Τη φλάτζα να μην ξεχάσουμε, σαν και εμένα. Λοιπόν, δεν έχει πολλή δουλειά.
Εγώ την καθαρίζω μια φορά το χρόνο. Και το συναρμολογούμε πάλι. Τις βίδες στη βαλβίδα. Και να μην καθυστερώ και πολύ, βάζουμε τη φύσα, βιδώνουμε και τον αισθητήρα και είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ελπίζω να βοήθησα όσο μπορούσα. Λοιπόν, αυτά από μένα.